Μάθημα 1. Το μωρό της οικογένειας. Ο μικρότερος αδερφός μου είναι το μωρό της οικογένειας και έχει συνηθίσει να τον κακομαθαίνουν. Αυτό είναι κοινό με τους νεότερους. Πιστεύετε ότι επηρεάζει την προσωπικότητά του? Οριστικά. Είναι σίγουρος και εξωστρεφής, αλλά μερικές φορές εξαρτάται λίγο πολύ από τους άλλους. Είναι ενδιαφέρον πως η σειρά γέννησης μπορεί να διαμορφώσει τον χαρακτήρα κάποιου. Αληθείς. Προσπαθώ να τον ενθαρρύνω να είναι πιο ανεξάρτητος. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Τα αδέρφια μπορούν να έχουν μεγάλη επιρροή το ένα στο άλλο. Είμαστε κοντά, οπότε θέλω να το βοηθήσω να μεγαλώσει ενώ συνεχίζω να τον υποστηρίζω. Φαίνεται ότι κάνετε εξαιρετική δουλειά. Η δυναμική της οικογένειας είναι συναρπαστική. Ευχαριστώ. Είναι μια μαθησιακή εμπειρία και για τους δυο μας. Μάθημα 2. Δήλωση κολλιέ. Τι είδους αξεσουάρ ψάχνετε? Χρειάζομαι ένα statement κολλιέ και μερικά ευέλικτα κομμάτια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα statement κομμάτι μπορεί πραγματικά να αναδείξει ένα ντύσιμο. Ακριβώς. Έχετε να προτείνετε που να ψωνίσετε? Υπάρχει μια μπουτίκ στο κέντρο της πόλης με μοναδικά σχέδια. Μπορώ να σε πάω εκεί. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα ήθελα πολύ να βρω κάτι τολμηρό και εντυπωσιακό. Πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Μπορούμε να φτιάξουμε μια μέρα. Είμαι μέσα. Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνήσετε και να βρείτε κάτι ιδιαίτερο. Σύμφωνος. Ας βρούμε τα τέλεια κομμάτια για να ολοκληρώσετε την εμφάνισή σας. Μάθημα 3. Ρουτίνα περιποίησης δέρματος. Καθαρίζω, τονώνω και ενυδατώνω κάθε μέρα. Μεγάλος. Είναι σημαντικό να φροντίζετε το δέρμα σας. Οριστικά. Έχετε κάποιο αγαπημένο προϊόν? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ φυσικά συστατικά, όπως αλόι βέρα και ροδόνερο. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Πόσο συχνά κάνετε μια πλήρη ρουτίνα περιποίησης της επιδερμίδας σας? 2 φορές την ημέρα, πρωί και βράδυ. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Θα πρέπει να δοκιμάσω μερικές από τις συστάσεις σας. Το δέρμα μου θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποια επιπλέον φροντίδα. Πείτε μου πώς πάει. Η περιποίηση του δέρματος έχει να κάνει με το να βρείτε αυτό που λειτουργεί για σας. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τα αποτελέσματα. Μάθημα 4. Ρυθμίσεις απορρίτου. Θα πρέπει να παραμένουμε ενημερωμένοι για τις ρυθμίσεις απορρίτου και να γνωρίζουμε τους κινδύνους. Σύμφωνος. Ας φροντίσουμε να λάβουμε τα απαραίτητα μέτρα για την προστασία των πληροφοριών μας. Θα ελέγξω πρώτα τους λογαριασμούς μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ξέρετε πώς να προσαρμόσετε τις ρυθμίσεις? Ναι, μπορώ να σας δείξω. Είναι σημαντικό να περιορίσετε ποιοι μπορούν να δουν τις αναρτήσεις και τα προσωπικά σας στοιχεία. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα ενεργοποιήσω επίσης τον έλεγχο ταυτότητας 2 παραγόντων για επιπλέον ασφάλεια. Έξυπνη κίνηση. Θα πρέπει επίσης να είμαστε προσεκτικοί σχετικά με τις εφαρμογές που κατεβάζουμε και τους συνδέσμους στους οποίους κάνουμε κλικ. Απολύτως. Είναι καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι όταν πρόκειται για το απόρριτο στο διαδίκτυο. Ας γίνει αυτό ένα τακτικό check-in. Η ενημέρωση είναι η καλύτερη άμυνα. Σύμφωνος. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Αισθάνομαι πιο σίγουρος για την προστασία των δεδομένων μου τώρα. Μάθημα 5. Υπενθύμηση παντοπολίου. Ναι, μας τελειώνουν το ψωμί και τα αυγά.
Ας μην ξεχάσουμε να τα προσθέσουμε στη λίστα. Καλή κλίση. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο όσο είμαστε στο κατάστημα. Ας ελέγξουμε το ψυγείο. Μπορεί να χρειαστούμε και γάλα και βούτυρο. Θα ρίξω μια ματιά. Τι γίνεται με τα σνακ για την εβδομάδα? Ας πάρουμε μερικά φρούτα και ξηρούς καρπούς. Είναι πιο υγιεινές επιλογές. Τέλειος. Να πάμε μαζί ή να ψωνίσουμε ένα λάξ? Πάμε μαζί. Είναι πιο διασκεδαστικό και μπορούμε να χωρίσουμε τις εργασίες. Καλό ακούγεται. Θα πάρω τη λίστα και μπορούμε να βγούμε σύντομα. Μεγάλος. Ας το κάνουμε αυτό ένα γρήγορο και αποτελεσματικό ταξίδι. Μάθημα 6. Ανάμειξη ρουτίνες. Προσπαθώ να ανακατεύω τη ρουτίνα μου και να βρω δραστηριότητες που μου αρέσουν πραγματικά. Μεγάλος. Θα δείτε ότι το να απολαμβάνετε τις προπονήσεις σας τις κάνει πολύ πιο αποτελεσματικές. Αυτό ελπίζω. Έχετε κάποιες προτάσεις για διασκεδαστικές δραστηριότητες? Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε ένα μάθημα χορού ή πεζοπορία, και οι δύο είναι υπέροχοι τρόποι για να παραμείνετε δραστήριοι. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω το χορό. Ίσως εγγραφώ σε ένα μάθημα αρχαρίων. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος να γνωρίσεις νέους ανθρώπους. Αληθείς. Θα ψάξω για μαθήματα κοντά και θα το δοκιμάσω. Πείτε μου πώς πάει. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βρεις κάτι που αγαπάς. Ευχαριστώ. Θα σας κρατάω ενήμερους για την πρόοδό μου. Μάθημα 7. Επεφημίες στους δρόμους. Το πλήθος γέμισε περιπέτεια και δόξα και επεφημούσε με ενθουσιασμό στους δρόμους. Ακούγεται σαν μια απίστευτη στιγμή. Τι γιόρταζαν? Ήταν μια παρέλαση νίκης μετά την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Μπορώ να φανταστώ την ενέργεια και τον ενθουσιασμό. Πρέπει να ήταν αξέχαστο. Πραγματικά ήταν. Όλη η πόλη συγκεντρώθηκε για να γιορτάσει το επίτευγμα. Τέτοιες στιγμές μας θυμίζουν τη δύναμη της ενότητας και της κοινής χαράς. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Θα πρέπει να σχεδιάσουμε να παρευρεθούμε σε μια μεγάλη εκδήλωση όπως αυτή κάποια μέρα. Θα ήθελα πολύ. Είναι μια εμπειρία που όλοι πρέπει να έχουν τουλάχιστον μία φορά. Μάθημα 8. Υποστήριξη διαδικτυακών αγορών. Οι πελάτες μπορούν να παραγγείλουν και να πληρώσουν για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που αγοράζουν ηλεκτρονικά και να λάβουν υποστήριξη με το πάτημα ενός κουμπιού. Αυτή είναι η ομορφιά του ηλεκτρονικού εμπορίου. Είναι τόσο βολικό και φιλικό προς το χρήστη. Πιστεύετε ότι οι διαδικτυακές αγορές θα αντικαταστήσουν πλήρως τα φυσικά καταστήματα? Όχι εντελώς, αλλά σίγουρα αλλάζει τον τρόπο που ψωνίζουμε. Αληθείς. Η δυνατότητα σύγκρισης τιμών και ανάγνωσης κριτικών στο διαδίκτυο αλλάζει το παιχνίδι. Και τα συστήματα υποστήριξης, όπως η ζωντανή συνομιλία και οι εύκολες επιστροφές, το κάνουν ακόμα καλύτερο. Είναι εκπληκτικό πως η τεχνολογία έχει μεταμορφώσει την εμπειρία αγορών. Ας αγκαλιάσουμε τα καλύτερα και των δύο κόσμων, την ευκολία στο διαδίκτυο και τις εμπειρίες στο κατάστημα. Σύμφωνος. Το μέλλον των αγορών φαίνεται λαμπρό. Μάθημα 9. Διάχυση της τάσης. Για να διαχέω την ένταση σε δύσκολες καταστάσεις, θεωρώ ότι βοηθάει και η ενεργητική ακρόαση. Το κάνει πραγματικά. Δείχνει στον άλλον ότι εκτιμάς την προοπτική του. Ακριβώς.
Έχει να κάνει με την κατανόηση πριν γίνει κατανοητός. Έχετε άλλες στρατηγικές για να χειριστείτε δύσκολες συζητήσεις? Το να παραμένετε ήρεμοι και να επικεντρώνεστε σε λύσεις αντί να κατηγορείτε λειτουργεί καλά. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Διατηρεί τη συζήτηση παραγωγική. Δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά αξίζει τον κόπο να διατηρήσεις θετικές σχέσεις. Σύμφωνος. Ας ασκήσουμε αυτές τις τεχνικές στις καθημερινές μας αλληλεπιδράσεις. Ακούγεται σαν σχέδιο. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση των συγκρούσεων. Μάθημα 10. Διαπραγμάτευση όρων πληρωμής. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Μπορούμε να διαπραγματευτούμε και τους όρους πληρωμής? Φυσικά. Τι είχες στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν να χωρίσω την πληρωμή σε 2 δόσεις. Αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει. Ας συζητήσουμε το χρονοδιάγραμμα για κάθε δόση. Τι θα λέγατε για το 50% εκ των προτέρων και το υπόλοιπο μετά την ολοκλήρωση? Αυτό είναι λογικό. Θα συντάξω τη συμφωνία και θα τη στείλω για έλεγχο. Τέλειος. Εκτιμώ την ευελιξία και την προθυμία σας να συνεργαστείτε μαζί μου. Χαρά μου. Ας βεβαιωθούμε ότι και τα 2 μέρη είναι ικανοποιημένα με τους όρους. Σύμφωνος. Προσβλέπουμε σε μια επιτυχημένη συνεργασία. Μάθημα 11. Long time no see. Γεια, πολύ καιρό δεν έχω δει. Πώς περάσατε? Ήμουν καλά, απλώς παραμένω απασχολημένος με τη δουλειά και τη ζωή. Τι λέτε για εσάς? Το ίδιο και εδώ. Πάει καιρός από τότε που προλάβαμε. Πρέπει να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και να αφιερώσουμε χρόνο σε αυτές τις συζητήσεις. Απολύτως. Η ζωή γίνεται ταραχώδης, αλλά είναι σημαντικό να παραμείνετε συνδεδεμένοι. Αληθείς. Τι ασχολείσαι τελευταία? Τίποτα συναρπαστικό? Έχω ταξιδέψει λίγο και εξερευνώ νέα χόμπι. Ήταν αναζωογονητικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχετε αγαπημένους προορισμούς ή χόμπι μέχρι στιγμής? Ερωτεύτηκα την πεζοπορία και επισκέφτηκα μερικά εθνικά πάρκα. Θα πρέπει να έρθεις μαζί μου κάποια στιγμή. Θα ήθελα πολύ. Ας σχεδιάσουμε κάτι σύντομα. Είναι υπέροχο να επανασυνδέεστε. Μάθημα 12. Ο κύκλος των εποχών. Το καλοκαίρι σβήνει στο φθινόπωρο και μετά έρχεται ξανά ο χειμώνας. Οι εποχές διαδέχονται η μία την άλλη. Είναι συναρπαστικό πως η φύση έχει τον δικό της ρυθμό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Κάθε εποχή φέρνει κάτι μοναδικό και όμορφο. Έχετε αγαπημένη εποχή? Λατρεύω το φθινόπωρο, τα χρώματα, τον καθαρό αέρα και τις ζεστές δονήσεις. Τι λέτε για εσάς? Είμαι καλοκαιρινός άνθρωπος. Λατρεύω τις μεγάλες μέρες και τον ζεστό καιρό. Αυτό είναι δίκαιο. Είναι εκπληκτικό πως οι εποχές διαμορφώνουν τις εμπειρίες και τις διαθέσεις μας. Αληθείς. Είναι μια υπενθύμηση ότι η αλλαγή είναι συνεχής και φυσική. Ας απολαύσουμε κάθε σεζόν όσο διαρκεί. Όλα έχουν κάτι ξεχωριστό να προσφέρουν. Μάθημα 13. Κληρονομιά για τις μελλοντικές γενιές. Η δημιουργία μιας κληρονομιάς για τις μελλοντικές γενιές είναι τόσο σημαντική. Από πού να ξεκινήσουμε? Ίσως μπορούμε να επικεντρωθούμε στη βιωσιμότητα και την εκπαίδευση. Αυτή είναι βασική τομής. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η διδασκαλία της επόμενης γενιάς να φροντίζει τον πλανήτη είναι ζωτικής σημασίας.
Ακριβώς. Θα μπορούσαμε επίσης να τεκμηριώσουμε τις ιστορίες και τα μαθήματά μας για να μάθουν. Μου αρέσει αυτό. Η ανταλλαγή σοφίας και εμπειριών μπορεί να έχει μόνιμο αντίκτυπο. Πρόκειται για τη φύτευση σπόρων σήμερα που θα εξελιχθούν σε κάτι ουσιαστικό αύριο. Ας ξεκινήσουμε από μικρά αλλά να σκεφτόμαστε μεγάλα. Κάθε προσπάθεια μετράει. Σύμφωνος. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά για το μέλλον. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Ας κάνουμε το πρώτο βήμα και ας δούμε που οδηγεί. Μάθημα 14, Blues του Ιανουαρίου. Ο Ιανουάριος είναι ο πρώτος μήνας του έτους και συνήθως κάνει κρύο τον Ιανουάριο. Αληθής. Είναι καιρός για νέα ξεκινήματα, αλλά το κρύο μπορεί να δυσκολέψει τη διατήρηση του κινήτρου. Έχετε κάποιες συμβουλές για να νικήσετε τα blues του Ιανουαρίου? Προσπαθώ να παραμένω ενεργός και να βάζω μικρούς, εφικτούς στόχους. Με βοηθά να κρατάω θετική. Αυτό είναι έξυπνο. Μου αρέσει επίσης να σχεδιάζω κάτι διασκεδαστικό για να περιμένω με ανυπομονησία, όπως ένα ταξίδι ή μια εκδήλωση. Φοβερή ιδέα. Έχοντας κάτι συναρπαστικό στον ορίζοντα κάνει το κρύο πιο υποφερτό. Ας κάνουμε αυτόν τον Ιανουάριο καλό, παρά τον καιρό. Σύμφωνος. Μια θετική νοοτροπία μπορεί να πάει πολύ μακριά. Εδώ είναι ένα νέο ξεκίνημα και μια υπέροχη χρονιά μπροστά μας. Μάθημα 15, The Call of the Millennium. Το κάλεσμα της χιλιετίας συνεχίζει να είναι ένα πρόγραμμα που μεταδίδει η γενιά σας. Είναι μια μεγάλη ευθύνη, αλλά και μια συναρπαστική ευκαιρία να διαμορφώσουμε το μέλλον. Πιστεύετε ότι είμαστε στο σωστό δρόμο με τις αλλαγές που κάνουμε? Ορισμένοι τομείς προχωρούν καλά, αλλά υπάρχει ακόμα πολλή δουλειά να γίνει. Αληθείς. Πρόκειται για την εξισορρόπηση της καινοτομίας με τη διατήρηση του σημαντικού. Ακριβώς. Πρέπει να σκεφτόμαστε μακροπρόθεσμα και να εξετάζουμε τον αντίκτυπο των πράξεών μας. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πόσες δυνατότητες υπάρχουν για θετικές αλλαγές. Ας συνεχίσουμε να προωθούμε και να αφήσουμε μια κληρονομιά για την οποία μπορούμε να είμαστε περήφανοι. Σύμφωνος. Το μέλλον είναι στα χέρια μας και το έχουμε αυτό. Μάθημα 16. Διατηρήστε κίνητρα. Το να παραμένετε με κίνητρο μπορεί να είναι δύσκολο. Πώς κρατάς τον εαυτό σου σε καλό δρόμο? Φροντίζω να βάζω ξεκάθαρους στόχους και να ανταμείβω τον εαυτό μου μετά την ολοκλήρωση. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Σπάτε τους στόχους σας σε μικρότερα βήματα. Ναι, τους κάνει να νιώθουν πιο διαχειρίσιμοι και λιγότερο συντριπτικοί. Θα το δοκιμάσω. Μερικές φορές χάνω το κίνητρο όταν ο στόχος φαίνεται πολύ μεγάλος. Η διάσπαση του βοηθάει. Και ο γιορτασμός μικρών νικών διατηρεί τη δυναμική. Τι είδους ανταμοιβές δίνετε στον εαυτό σας? Θα μπορούσε να είναι κάτι απλό, όπως ένα κέρασμα ή ένα διάλειμμα για να κάνω κάτι που μου αρέσει. Αυτό ακούγεται κίνητρο. Θα αρχίσω να βάζω μικρότερους στόχους και να επιβραβεύω και τον εαυτό μου. Μάθημα 17. Δοκιμάζοντας τη γιόγκα. Σκέφτομαι να προσθέσω τη γιόγκα στη ρουτίνα μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι τέλειο για τη βελτίωση της ευελιξίας και της χαλάρωσης. Δεν είμαι πολύ ευέλικτη, όμως. Νομίζεις ότι θα δυσκολευτώ στην αρχή? Όλοι από κάπου ξεκινούν. Η γιόγκα έχει να κάνει με την πρόοδο, όχι την τελειότητα. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Πρέπει να συμμετάσχω σε ένα μάθημα ή να το δοκιμάσω στο σπίτι.
Ένα μάθημα μπορεί να είναι καλύτερο για αρχάριους. Ο εκπαιδευτής μπορεί να σας καθοδηγήσει. Καλό σημείο. Θα ψάξω για μια τάξη αρχαρίων κοντά. Πείτε μου πώς πάει. Είμαι σίγουρος ότι θα το λατρέψετε μόλις μπείτε σε αυτό. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω. Μάθημα 18. Στυλ επικοινωνίας. Έχετε παρατηρήσει διαφορές στα στυλ επικοινωνίας? Ναι, κάποιοι άνθρωποι είναι άμεσοι, ενώ άλλοι είναι πιο διακριτικοί. Είναι ενδιαφέρον. Πιστεύετε ότι το πολιτισμικό υπόβαθρο παίζει ρόλο σε αυτές τις διαφορές? Οριστικά. Ο πολιτισμός διαμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο εκφραζόμαστε και ερμηνεύουμε τους άλλους. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε αυτές τις διαφορές για να αποφύγετε παρεξηγήσεις. Ακριβώς. Η ενεργητική ακρόαση και η ενσυναίσθηση μπορούν να γεφυρώσουν το χάσμα. Θα το έχω υπόψη μου. Η επικοινωνία είναι μια τόσο ζωτική σημασίας δεξιότητα. Είναι πραγματικά. Ας εξασκηθούμε να είμαστε πιο προσεκτικοί στις συνομιλίες μας. Σύμφωνος. Η καλύτερη επικοινωνία οδηγεί σε ισχυρότερες σχέσεις. Μάθημα 19. Η κληρονομιά των Vikings. Όχι για να επιτεθούν, αλλά παρόλο που οι Vikings ήταν γνωστοί ως άγριοι πολεμιστές, κατασκεύασαν επίσης απίστευτα πλοία και εξερεύνησαν νέα εδάφη. Αυτό είναι αλήθεια. Ήταν κάτι περισσότερο από πολεμιστές, ήταν επιδέξιοι τεχνίτες και θαλασσοπόροι. Πιστεύετε ότι η κληρονομιά του συχνά παρεξηγείται? Οριστικά. Η συμβολή τους στην εξερεύνηση και το εμπόριο συχνά παραβλέπεται. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία μπορεί να απλοποιήσει σύνθετους πολιτισμούς σε στερεότυπα. Αληθής. Θα πρέπει να σκάψουμε βαθύτερα για να κατανοήσουμε την πλήρη εικόνα. Ας μάθουμε περισσότερα για τα επιτεύγματά τους πέρα από τις μάχες. Σύμφωνος. Υπάρχουν τόσα πολλά που πρέπει να εκτιμήσουμε για την εφευρετικότητα και την ανθεκτικότητά τους. Η ιστορία είναι γεμάτη εκπλήξεις όταν κοιτάς πέρα από την επιφάνεια. Μάθημα 20. Δωρεάν επιστροφές. Ακούγεται υπέροχο. Προσφέρουν δωρεάν επιστροφές αν κάτι δεν ταιριάζει. Ναι, το κάνουν. Είναι ένας από τους λόγους που μου αρέσουν τα ψώνια εκεί. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Διώχνει το άγχος από τις ηλεκτρονικές αγορές. Ακριβώς. Μπορείτε να δοκιμάσετε πράγματα στο σπίτι και να επιστρέψετε όμικρον με τόνο, τι δεν λειτουργεί. Έχουν χρονικό όριο για τις επιστροφές. Συνήθως 30 ημέρες, αλλά είναι καλύτερο να ελέγξετε την πολιτική τους για λεπτομέρειες. Καλό να γνωρίζουμε. Θα φροντίσω να διατηρήσω τις ετικέτες για κάθε περίπτωση. Έξυπνη κίνηση. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Είμαι ενθουσιασμένος που ψωνίζω με σιγουριά τώρα. Μάθημα 21. Η κληρονομιά του Λόρδου Στόκταν. Ήδη από το 1962, ήταν ο Λόρδος Στόκταν, πρώην Χάρολντ Μακμίλαν, ο πρώτος που πρότεινε την ιδέα του οικονομικού εξυγχρονισμού. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πιστεύετε ότι οι ιδέες του εξακολουθούν να είναι επίκαιρες σήμερα? Απολύτως. Πολλές από τις αρχές του σχετικά με την εξισορρόπηση της ανάπτυξης και της κοινωνικής ευημερίας είναι ακόμα υποσυζήτηση. Είναι εκπληκτικό πόσο προνοητικός ήταν για την εποχή του. Ποια ήταν η μεγαλύτερη συνεισφορά του? Τόνισε τη σημασία της τεχνολογίας και της εκπαίδευσης στην προώθηση της οικονομικής προόδου. Αυτό είναι κάτι που εξακολουθούμε να δίνουμε προτεραιότητα σήμερα.
Πιστεύετε ότι η κληρονομιά του αναγνωρίζεται πλήρως? Όχι πάντα. Το έργο του συχνά επισκιάζεται από μεταγενέστερα πολιτικά πρόσωπα, αλλά η επίδραση του είναι αναμφισβήτητη. Θα πρέπει να επανεξετάσουμε τις ιδέες του και να δούμε πώς μπορούν να εφαρμοστούν στις σύγχρονες προκλήσεις. Σύμφωνος. Η ιστορία έχει πολλά να μας διδάξει αν είμαστε πρόθυμοι να ακούσουμε. Μάθημα 22. Βόλτα με ελικόπτερο. Οι έλικες του ελικοπτέρου τριγυρνούσαν όταν ανέβηκα. Ήταν μια τόσο συναρπαστική εμπειρία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ήσουν καθόλου νευρικός? Λίγο, αλλά ο πιλότος ήταν πολύ καθησυχαστικός και η θέα άξιζε τον κόπο. Τι είδες από εκεί ψηλά? Η πόλη φαινόταν απίστευτη, σαν ένα μικροσκοπικό μοντέλο με μικροσκοπικά αυτοκίνητα και κτίρια. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω μια βόλτα με ελικόπτερο. Πόσο κράτησε? Περίπου 20 λεπτά, αλλά ένιωθα ότι ο χρόνος πέρασε. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Ακούγεται σαν μια αξέχαστη περιπέτεια. Είναι πραγματικά. Ενημερώστε με όταν είστε έτοιμοι και μπορούμε να πάμε μαζί. Μάθημα 23. Η σοφίτα της γιαγιάς. Χάρηκα που μου ζήτησε να βοηθήσω να καθαρίσω τη σοφίτα της. Αυτό είναι ωραίο. Τι βρήκες εκεί πάνω? Η γιαγιά μου λέει ότι η σοφίτα της είναι γεμάτη σκουπίδια, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένας θησαυρός αναμνήσεων. Ανακάλυψες κάτι ενδιαφέρον? Παλιά άλμπουμ φωτογραφιών, vintage ρούχα, ακόμα και μερικά χειρόγραφα γράμματα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Είναι σαν να κάνεις ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Ακριβώς. Ήταν ένας πολύ καλός τρόπος να συνδεθούμε μαζί της και να μάθουμε για την οικογενειακή μας ιστορία. Θα πρέπει να τεκμηριώσετε τα πάντα. Είναι ένα κομμάτι της κληρονομιάς σας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα αρχίσω να το οργανώνω σε λεύκομο ψηφιακό αρχείο. Μάθημα 24. Αγορές χωρίς δασμούς. Οι τιμές στα καταστήματα αφορολογήτων ειδών είναι φθηνότερες από τα κανονικά καταστήματα. Εξαρτάται από το αντικείμενο, αλλά συχνά έχουν καλές προσφορές σε είδη πολυτελείας και αλκοόλ. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Έχουν μεγάλη ποικιλία προϊόντων. Ναι, μπορείτε να βρείτε τα πάντα, από καλλυντικά μέχρι ηλεκτρονικά, ανάλογα με το αεροδρόμιο. Θα πρέπει να το ελέγξω την επόμενη φορά που θα ταξιδέψω. Υπάρχουν συμβουλές για φορολόγητες αγορές. Συγκρίνετε τις τιμές εκ των προτέρων και μάθετε τι ψάχνετε. Είναι εύκολο να παρασυρθείς. Καλή συμβουλή. Θα φτιάξω μια λίστα και θα μείνω σε αυτήν. Επίσης, ελέγξτε τα αφορολόγητα όρια για τον προορισμό σας για να αποφύγετε επιπλέον χρεώσεις. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ψωνίσω πιο έξυπνα στο επόμενο ταξίδι μου. Μάθημα 25. Επιλογές για χορτοφάγους. Έχουν επιλογές για χορτοφάγους στο εστιατόριο. Ναι, το κάνουν. Είδα μια ποικιλία από χορτοφαγικά πιάτα διαθέσιμα στο μενού. Αυτό είναι υπέροχο. Τον τελευταίο καιρό προσπαθώ να τρώω περισσότερα γεύματα φυτικής προέλευσης. Και εγώ επίσης. Είναι καλύτερο για την υγεία και το περιβάλλον. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο για χορτοφάγους? Λατρεύω ένα καλό εσταφαγό λαχανικών ή μια χορταστική σούπα φακών. Τι λέτε για εσάς? Είμαι λάτρης του χορτοφαγικού σούσι και του φαλάφελ. Είναι τόσο γευστικά. Θα πρέπει να δοκιμάσουμε τις χορτοφαγικές επιλογές μαζί κάποια στιγμή.
Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάς νέα τρόφιμα. Σύμφωνος. Ας προγραμματίσουμε ένα ραντεβού για δείπνο και ας το κάνουμε μια χορτοφαγική βραδιά. Ακούγεται τέλειο. Το ανυπομονώ ήδη. Μάθημα 26. Παπούτσια για τρέξιμο. Ψάχνω για ένα νέο ζευγάρι παπούτσια για τρέξιμο. Κάποιες συστάσεις. Οριστικά. Ψάχνω για ένα ζευγάρι με καλή αντικραδασμική προστασία και σταθερότητα. Το ίδιο και εδώ. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα? Είχα καλές εμπειρίες με επωνυμίες όπως η Brooks και η Asics. Είναι υπέροχα για μεγάλες διαδρομές. Θα τα τσεκάρω. Πρέπει να πάω σε εξειδικευμένο κατάστημα για τοποθέτηση. Ναι, αξίζει τον κόπο. Μπορούν να αναλύσουν το βάδισμά σας και να προτείνουν τα καλύτερα παπούτσια για εσάς. Αυτό είναι έξυπνο. Δεν θέλω να καταλήξω με κάτι που πονάει τα πόδια μου. Ακριβώς. Η επένδυση στα σωστά παπούτσια κάνει τη διαφορά. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα επισκεφτώ ένα κατάστημα αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 27. Σχέδια διακοπών. Πόσο καιρό θα μείνετε στις διακοπές σας? Σχεδιάζουμε να μείνουμε για μια εβδομάδα. Τι λέτε για εσάς? Ένα μεγάλο Σαββατοκύριακο, αλλά ελπίζω να το αξιοποιήσω στο έπακρο. Τι υπάρχει στο δρομολόγιο σας? Εξερευνώντας την πόλη, δοκιμάζοντας τοπικό φαγητό και ίσως μια ημερήσια εκδρομή στην εξοχή. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Σχεδιάζουμε να επισκεφτούμε μουσεία και να κάνουμε πεζοπορία. Ομόρφη. Είναι υπέροχο να συνδυάζεις πολιτισμό και φύση. Ακριβώς. Ας μοιραστούμε φωτογραφίες και ιστορίες όταν επιστρέψουμε. Συμφωνία. Να έχετε ένα καταπληκτικό ταξίδι. Μάθημα 28. Αϊκαστικά έργα. Απλώνουμε μεγάλα φύλλα χαρτιού και χρησιμοποιούμε μπογιές ή κραγιόνια για να φτιάξουμε εικόνες. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Το κάνεις συχνά αυτό? Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να γίνετε δημιουργικοί. Τι είδους φωτογραφίες κάνετε συνήθως? Άλλοτε τοπία, άλλοτε αφηρημένα σχέδια. Εξαρτάται από τη διάθεσή μου. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Ακούγεται θεραπευτικό. Είναι πραγματικά. Θα πρέπει να έρθεις μαζί μου την επόμενη φορά. Θα ήθελα πολύ. Ας το κάνουμε κανονικό. Τέλειος. Τέχνη και καλή παρέα. Τι άλλο θα μπορούσαμε να ζητήσουμε? Μάθημα 29. Η γενναία γάτα. Χθες το βράδυ κυνήγησε μια ράχνη αλλά φοβόταν να την αγγίξει. Αυτό είναι τόσο αστείο. Οι γάτες είναι τόσο περίεργα πλάσματα. Το βράδυ, κουλουριάζεται στο κρεβάτι μου μαζί μου. Είναι το πιο γλυκό πράγμα. Κοιμάται πάντα μαζί σου. Τα περισσότερα βράδια. Είναι σαν να έχεις έναν μικρό γούνινο συγκάτοικο. Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Σε ξυπνάει νωρίς. Μερικές φορές, αλλά δεν με πειράζει. Το γουργούρισμα της είναι τόσο καταπραϊντικό. Είσαι τυχερός που έχεις έναν τόσο αγαπημένο σύντροφο. Πραγματικά είμαι. Είναι η μικρή μου σκιά. Μάθημα 30. Το Ολυμπιακό πνεύμα. Το Ολυμπιακό άθλημα έχει πραγματικά διεθνή χαρακτήρα, όπως θα το ήθελε ο Ντε Κούμπερτιν. Από την άλλη πλευρά, είναι επίσης μια πλατφόρμα για την επίδειξη εθνικής υπερηφάνειας και ενότητας.
Αληθείς. Είναι μια όμορφη ισορροπία ανταγωνισμού και συναδελφικότητας. Πιστεύετε ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες εξακολουθούν να ανταποκρίνονται στα αρχικά τους ιδανικά? Ως επιτοπλίστων, ναι. Φέρνουν ανθρώπους κοντά και εμπνέουν την αριστεία. Είναι εκπληκτικό πως ο αθλητισμός μπορεί να ξεπεράσει σύνορα και πολιτισμούς. Ακριβώς. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες μας θυμίζουν τι μπορούμε να πετύχουμε όταν συνεργαζόμαστε. Ας ελπίσουμε ότι το πνεύμα των αγώνων θα συνεχίσει να εμπνέει τις μελλοντικές γενιές. Σύμφωνος. Ο κόσμος χρειάζεται περισσότερες στιγμές ενότητας όπως αυτή. Μάθημα 31. Συγκλονιστική ανακάλυψη. Σοκαρίστηκα νωρίτερα σήμερα. Δεν είχα ξαναδεί γάτα να πίνει τσάι. Πραγματικά, αυτό είναι τόσο ασυνήθιστο. Οι γάτες συνήθως αποφεύγουν οτιδήποτε δεν είναι νερό ή γάλα. Ξέρω. Καθόταν εκεί, κυλώντας το τσάι σαν να ήταν το πιο φυσιολογικό πράγμα. Ίσως ήταν περίεργο ή έλκεται από τη μυρωδιά. Οι γάτες μπορεί να είναι τόσο απρόβλεπτες. Νομίζω ότι η σαρανταποδαρούσα που σέρνεται εκεί κοντά πρέπει να μου αποσπά την προσοχή στην αρχή. Μια σαρανταποδαρούσα ακούγεται σαν μια πολύ γεμάτη γεγονότα μέρα. Ήταν. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το θέαμα εκείνης της γάτας που πίνει τσάι τόσο ήρεμα. Η φύση έχει πάντα έναν τρόπο να μας εκπλήσει, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι τέτοιες στιγμές που κάνουν τη ζωή τόσο ενδιαφέρουσα. Μάθημα 32. Έβρεση λύσεων. Έχω επικεντρωθεί στην έβρεση λύσεων σε ορισμένες προκλήσεις στη δουλειά και ήταν πραγματικά ικανοποιητικό. Αυτό είναι εξαιρετικό. Για ποια επιτεύγματα είσαι περισσότερο περήφανος μέχρι τώρα? Κατάφερα να απλοποιήσω μια διαδικασία που προκαλούσε καθυστερήσεις και έκανε τεράστια διαφορά. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πρέπει να νιώθεις υπέροχο να βλέπεις τις προσπάθειες σου να αποδίδουν με τόσο απτό τρόπο. Το κάνει. Εργάζομαι επίσης για τη βελτίωση της επικοινωνίας της ομάδας, κάτι που άλλαξε το παιχνίδι. Η επικοινωνία είναι τόσο σημαντική. Πώς το προσέγγισες αυτό? Παρουσίασα τα εβδομαδιαία check-in και ενθάρρυνα όλους να μοιραστούν τις ιδέες τους ανοιχτά. Αυτή είναι μια φανταστική στρατηγική. Δημιουργεί ένα πιο συνεργατικό περιβάλλον. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλες βελτιώσεις. Μάθημα 33. Ιδέες για ρούχα για πάρτι. Υπάρχει ένα πάρτι απόψε και δεν ξέρω τι να φορέσω. Καμιά ιδέα. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε μια μοντέρνα φόρμα? Είναι κομψό και άνετο για βραδινή έξοδο. Μια ολόσωμη φόρμα. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα επιλογή. Δεν έχω φορέσει ποτέ πριν. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεχωρίσετε και μπορείτε να το προσαρμόσετε ώστε να ταιριάζει με την ατμόσφαιρα του πάρτι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Πιστεύετε ότι ένα έντονο χρώμα ή ένας ουδέτερος τόνος θα λειτουργούσε καλύτερα? Ένα έντονο χρώμα θα έκανε σίγουρα μια δήλωση, αλλά τα ουδέτερα είναι πάντα αριστοκρατικά. Νομίζω ότι θα πάω για κάτι τολμηρό. Είναι πάρτι, τελικά. Τέλεια επιλογή. Θα φαίνεστε καταπληκτικά και θα αισθάνεστε σίγουροι. Ευχαριστώ για την πρόταση. Είμαι ενθουσιασμένος να δοκιμάσω κάτι νέο.